Σήμερα αντιμετωπίσαμε ένα πολύ ενδιαφέρον περιστατικό. Είναι ένας 85χρονος ασθενής, ο οποίος είχε μία βλάβη στο έντερο χαμηλά, μία βλάβη αρκετά προχωρημένη ιστολογικά με υψηλόβαθμη δυσπλασία, δηλαδή ένα στάδιο πριν από τον καρκίνο, η οποία ήταν αρκετά ύποπτη για διήθηση στρωμάτων πέρα του βλενογόνου, δηλαδή μια εντοβάθη διήθηση των τυχωμάτων του εντέρου, μια βλάβη η οποία θα έπρεπε θεωρητικά να αφαιρεθεί χειρουργικά. Αυτή η βλάβη συμβατικά θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί χειρουργικά. Θα χρειαζόταν πιθανώς μια πολύμερη νοσηλεία, θα χρειαζόταν πιθανώς μια στομία. Όλα αυτά προσπαθούμε να τα αποφύγουμε με μια νέα σχετικά τεχνική, η οποία λέγεται αφαίρεση πλήρους πάχους. Full thickness resection είναι ο όρος στα αγγλικά, την οποία εφαρμόσαμε για πρώτη φορά στην κλινική του Αγίου Λουκά στην Θεσσαλονίκη σήμερα. Με τις μέχρι τώρα ενδοσκοπικές τεχνικές μπορούμε να αφαιρέσουμε μέχρι και το δεύτερο τείχομα ουσιαστικά του παχαίου εντέρου, ενώ με την τεχνική με του πλήρους πάχους αφαίρεση, με το endoscopic full thickness resection που εφαρμόσαμε σήμερα, μπορούμε να αφαιρέσουμε όλα τα τυχώματα του παχαίου εντέρου, επιτυχάνοντας έτσι τη βέλτιστη εκτομή. Αυτή τη μέθοδο προσπαθούμε να αφαιρέσουμε πλήρως τη βλάβη και να έχουμε καθαρά όρια και γύρω-γύρω από τη βλάβη, αλλά και στην εντοβάθιστη βάδα. Γι' αυτό πάμε αρκετά βαθιά και κόβουμε τελείως την ύποπτη περιοχή. Το πιο σημαντικό σε όλη αυτή την ιστορία ότι έχουμε έναν 85χρονο ασθενή, ο οποίος δεν έχει ιδιαίτερο χρόνο αποκατάσταση. Σήμερα το απόγευμα θα πάρει εξιτήριο και θα πάει σπίτι του και μπορεί να συνεχίσει τις δραστηριότητες του με λίγο τροποποιημένη δίαιτα για λίγες μέρες και να έχει μια φυσιολογική δραστηριότητα την πρώτη κιόλας μέρα από την εφαίρεση μιας τέτοιας βλάβης. Με τη μέθοδο αυτή μπορούμε να αφαιρέσουμε βλάβες και από το κατώτερο πεπτικό, από το παχιέντερο, αλλά και από το ανώτερο πεπτικό, οι οποίες είναι ύποπτες είτε για υψηλόβαθμη δυσπλασία είτε και για αρχόμενη κακοήθεια. Αφαιρούνται πλήρως και με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνουμε την ίαση στον ασθενή, αποφεύγοντας πιο πολύπλοκες χειρουργικές παρεμβάσεις. Στην κλινική Άγιος Λουκάς έχουμε στήσει μια εξειδικευμένη ομάδα, η οποία αποτελείται από γαστρεντερολόγους όπως εμάς, χειρουργούς οι οποίοι μας υποστηρίζουν, νοσηλευτικό προσωπικό εξειδικευμένο στην επεμβατική ενδοσκόπηση, με την οποία ομάδα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πάρα πολλά και πολύπλοκα περιστατικά και να δώσουμε σε ασθενείς την ευκαιρία να αποφύγουν κάποια χειρουργική παρέμβαση.